Οδηγηθήκαμε σε αυτή την αύξηση 57, περίπου 57,47% από 40 ευρώ που ήταν η μεγαβατόρα, πήγαμε στο 63 με ΦΠΑ και οδηγηθήκαμε σε αυτή την αύξηση. Βρεθήκαμε στη δύσκολη αυτή θέση να πάρουμε αυτή την αύξηση που ήταν αναγκαία και επιτακτική για το μέλλον της τηλεθέρμανσης, για την βιωσιμότητα της επιχείρησης, λόγω του ότι το κόστος θερμικής ενέργειας από τιμολογούμενη μονάδα θερμικής ενέργειας θα ανέρθει το επόμενο έτος στα 25,50 της μεγαβατόρας, από τη μέση τιμή που ήταν 8,50 των ετών 2013-2021, παρουσιάζοντας μια αύξηση 20%, επιβαρύνοντας έτσι την τιμολογούμενη θερμική ενέργεια κατά 17 ευρώ. Το κόστος της προμήθεια της ηλεκτρικής ενέργειας των αντιλοστασίων ανατιμολογούμενη μονάδα θερμικής ενέργειας έχει ανέλθει στα 7,20 τη μεγαβατόρα, από τη μέση τιμή που ήταν 3,30 για τα έτη 2013-2021, παρουσιάζοντας και εδώ μια αύξηση 118%, επιβαρύνοντας έτσι την τιμολογούμενη θερμική ενέργεια κατά 3,90 ευρώ τη μεγαβατόρα.